παιδιά, είμαι ο Ευγένιος και θα συνεχίσω part 2 Secret Room. Όσοι θα το ξέρουν, όσοι είχαν δει και το part 1, να το σημερινό δωμάτιο που θα σας δείξω και θα σας δείξω αναλυτικά πώς θα το φτιάξετε. Εδώ θα το παστίσουμε την πόρτα. Πηγαίνουμε τώρα από πίσω. Βλέπουμε την πόρτα. Και μπαίνουμε. Εδώ τοποθετούμε τα chest και βάζουμε το σημαντικό υλικό που χρειαζόμαστε, μάλλον diamond. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο. Σας χαιρετώ, γεια σας, να κάνετε like και subscribe.